Θέλετε να μάθετε πως μπορείτε να έχετε πιο υγιή νεφρά και σηκώτη? Το σημαντικότερο είναι να ακολουθείτε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Μια έξυπνη δίαιτα που περιορίζει το αλάτι και την πρόσληψη λίπους είναι μια καλή αρχή. Οι τακτικές ασκήσεις, η διακοπή του καπνίσματος και η διαχείριση των συναισθημάτων σας είναι επιπρόσθετοι παράγοντες που θα πρέπει να έχετε υπόψη σας. Ωστόσο, η φύση προσφέρει και αυτή μια μικρή βοήθεια στην υγεία των νεφρών και του ύπατος και χωρίς αυτή δεν θα μπορούσατε να τα καταφέρετε. Τα φρούτα. Στο σημερινό άρθρο θα ανακαλύψουμε ποια είναι τα καλύτερα φρούτα για υγιή νεφρά και σηκώτη. Συνεχίστε το διάβασμα. 1. Καρπούζι. Καρπούζι. Και σε ποιον δεν αρέσει το καρπούζι? Είναι τόσο ελαφρύ και νόστιμο, μας δροσίζει το καλοκαίρι και αναμειγνύεται άψογα με άλλους χυμούς. Μπορεί επίσης να προσθεθεί στα μεσημεριανά και στα βραδινά γεύματα. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να φτιάξετε μια σαλάτα με σπανάκι, τυρί, ξηρούς καρπούς, καρπούζι και μέντα? Είναι θεϊκή. Ας εξηγήσουμε τώρα γιατί το καρπούζι είναι τόσο καλό για την υγεία των νεφρών και του ύπατος. Το καρπούζι είναι ένα από τα καλύτερα φρούτα για τον καθαρισμό των νεφρών και για την καλή λειτουργία του ύπατος, χάρη στις διουρητικές ιδιότητες που διαθέτει και στην ικανότητά του να αποτοξινώνει το σώμα. Ο χυμός του καρπουζιού είναι ο πιο υγιεινός τρόπος για να καταναλώνετε αυτό το φρούτο, καθώς απορροφάται πολύ γρήγορα από τους ιστούς και την κυκλοφορία του αίματος, η οποία με τη σειρά της προωθεί την καλή λειτουργία των νεφρών. 2. Κράνα. Ο καλύτερος τρόπος για να καταναλώνετε τα κράνα είναι σε μορφή χυμού. Εκτός του ότι είναι πολύ γευστικός, ο χυμός από κράνα βελτιστοποιεί τη λειτουργία του ύπατος, των νεφρών και της ουροδόχου κίστης. Εδώ, σας παραθέτουμε μερικά από τα πιο καταπληκτικά ωφέλη των κράνων. Τα κράνα είναι ένα φυσικό αντιοξυδοτικό και ένα από τα καλύτερα φρούτα που υπάρχουν για φυσική αποτοξίνωση. Βοηθούν στην αποβολή των τοξινών, στον καθαρισμό του σώματος και της κυκλοφορίας του αίματος και σας προστατεύουν από τις επιδράσεις των ελεύθερων ριζών. Μια από τις πιο γνωστές ιδιότητες των κράνων είναι η ικανότητά τους να εμποδίζουν τα βακτήρια να προσκολώνται στα τυχώματα της χολιδόχου κίστης. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, συμβάλλουν στη φροντίδα ολόκληρου του γαστρεντερικού σας συστήματος. 3. Λεμόνι. Τα λεμόνια και ο χυμός τους αποτελούν ένα από τα καλύτερα φυσικά και θεραπευτικά πράγματα που μπορείτε να καταναλώνετε σε καθημερινή βάση. Έχουμε αναφερθεί πολλές φορές, σε αυτό το ιστολόγιο, για τα ωφέλη της κατανάλωσης νερού με λεμόνι με άδειο στομάχι, αλλά θα πρέπει να γνωρίζετε επίσης ότι η κατανάλωση του χυμού λεμόνι με νερό με άδειο στομάχι είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να φροντίσετε την υγεία των νεφρών και του ύπατος. Τα λεμόνια αποτελούν ένα φυσικό αποτοξινωτικό παράγοντα, που βοηθά για παράδειγμα στη θεραπεία της λιπόδους νόσου του ύπατος. Είναι πλούσια σε βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία και βοηθούν στη βελτιστοποίηση και στην ενδυνάμωση των λειτουργιών του ύπατος και των νεφρών. Άλλο ένα όφελος των λεμονεών είναι ότι βοηθούν στη διάσπαση των τροφών από τη στιγμή που φτάνουν στο στομάχι. Με αυτόν τον τρόπο βοηθούν στην καλή πέψη. 4. Μήλα. Πράσινα μήλα, κόκκινα μήλα. Διαλέξτε όποιο είδος σας αρέσει περισσότερο. Επιλέξτε την αγαπημένη σας ποικιλία ή απλά επιλέξτε τα πιο ελκυστικά, καθώς όλα είναι το ίδιο καλά για υγιή νεφρά και σηκώτη, ενώ παράλληλα προστατεύουν την υγεία της καρδιάς σας. Γιατί δεν συμπεριλαμβάνετε μερικές φέτες μήλων στο πρωινό σας γεύμα από σήμερα κιόλας? Τα μήλα αποτελούν μια εξαιρετική επιλογή, αλλά βεβαιωθείτε ότι τα καταναλώνετε μαζί με τη φλούδα τους, αυτό είναι το καλύτερο κομμάτι τους. Τα μήλα, εκτός του ότι βοηθούν στον έλεγχο των επιπέδων της κακής χολυστερόλης και των τριγλικεριδίων και στην κυκλοφορία του αίματος, προωθούν την κατάλληλη λειτουργία των νεφρών και βοηθούν στην αποτοξίνωση του ύπατος.
Για να επωφεληθείτε στο μέγιστο από τις ιδιότητες τους, θα πρέπει να καταναλώνετε ένα μήλο την ημέρα. Απλά βεβαιωθείτε ότι το έχετε πλύνει καλά και το τρώτε με τη φλούδα του. 5 κόκκινα σταφύλια. Να επιλέγετε πάντα τα πιο σκουρόχρωμα σταφύλια. Γιατί? Επειδή αυτά είναι πιο πλούσια σε αντιοξυδοτικά και σε άλλες θεραπευτικές ιδιότητες από τα άσπρα σταφύλια. Τα κόκκινα σταφύλια είναι διουρητικά, βοηθούν στον καθαρισμό των νεφρών και ενισχύουν τη λειτουργία του ύπατος. Όπως πιθανότατα γνωρίζετε ήδη, είναι πλούσια σε αντιοξυδοτικά, βιταμίνες και μεταλλικά στοιχεία, ενώ παράλληλα προωθούν την εξάλειψη των τοξινών και άλλων βλαβερών ουσιών του σώματος. Τα κόκκινα σταφύλια έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε νερό, 80% περίπου. Αυτό το γεγονός τα καθιστά κατάλληλα για καθημερινή κατανάλωση και, όπως ακριβώς και τα μήλα, θα πρέπει να τα καταναλώνετε πάντα με τη φλούδα τους, καθώς πολλά από τα ωφέλη αυτού του φρούτου προέρχονται από αυτό το μέρος. Μπορείτε να απολαύσετε τα σταφύλια με ποικίλους τρόπους. Στο πρωινό, σε συνδυασμό με ένα μπολ βρώμης και απλό γιαούρτι, ή να τα προσθέσετε σε μια νόστιμη σαλάτα με σπανάκι, τυρί, καρύδια και λίγο πεπόνι, αν σας αρέσει. Αναρωτιέστε αν είναι καλή ιδέα να πίνετε ένα ποτήρι κόκκινο κρασί την ημέρα για το σηκώτη και τα νεφρά σας? Η απάντηση είναι ναι. Τα ωφέλη του κόκκινου κρασιού προέρχονται από τη ρεσβερατρόλη, ένα πανίσχυρο αντιοξυδοτικό που βρίσκεται στα κόκκινα σταφύλια και σύμφωνα με διάφορες μελέτες είναι εξαιρετική για τη θεραπεία της λιπόδους νόσου του ύπατος. Μόνο να θυμάστε να περιορίζετε τον εαυτό σας στο ένα ποτήρι την ημέρα, παν μέτρον άριστον.